Παρουσία πλήθου κόσμου πραγματοποιήθηκε το απόγευμα τη Δευτέρα ο ετήσιο απολογισμό των κοινωνικών υπηρεσιών του Δήμου Χανίων. Κατά τη διάρκεια του απολογισμού, η αρμόδια αντιδήμαρχο Ελευθερία Λιφιεράκη ανέφερε εκτό των άλλων πω για την περίοδο του 2018 οι υπηρεσίε δέχτηκαν συνολικά 570 αιτήσει, από τι οποίε έγιναν δεχτέ 462, που αντιστοιχούν σε 1082 ωφελούμενου με 240 παιδιά, καθώ και 45 μονογονεϊκέ οικογένειε. Λόγω τη τεράστια προσφορά από ανθρώπους μας, από επιχειρήσεις, ιδιώτες, τον κάθε απλό άνθρωπο. Καταφέραμε και φέτο να τελειώσει με πολύ καλούς δείκτες η χρονιά και να ανταπεξέλθουμε με τη βοήθεια όλων στο πολύ δύσκολο και απαιτητικό έργο που έχει όποιος ασχολείται με το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Χανίων. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή στηρίζουμε 1.100 περίπου άτομα, 400 και περισσότερο οικογένειες και μέσα σε αυτούς πάνω από 240 παιδιά. Η πιστώση από τον προϋπολογισμό του Δήμου για τα απαραίτητα είδη ανήλθε σε 96.183,67 ευρώ, ενώ οι δωρεές σε χρήμα έφτασαν τα 2.300 ευρώ. Παράλληλα, τα είδη που διέθεσε το κοινωνικό παντοπολείο από χορηγίες ιδιωτών, φορέων και επιχειρήσεων, καθώς επίσης και από τα καλάθια με τις απλές αλλά πολύ σημαντικές προσφορές των συνανθρώπων μας, αποτιμώνται σε αξία η οποία φτάνει τα 54.000 ευρώ. Το κοινωνικό παντοπολείο ξεκίνησε αρχικά να προσφέρει τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης στους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά βρίσκονται σε πολύ δύσκολη κοινωνικο-οικονομική κατάσταση. Αυτή τη στιγμή όμως που μιλάμε και τα τρία τελευταία χρόνια συγκεκριμένα έχουμε καταφέρει να προσφέρουμε πολύ περισσότερα. Μηδενίσαμε για πρώτη χρονιά τα δημοτικά τέλη στους ωφελούμενους μας. Μειώσαμε σημαντικά τα τέλη στο ίδρευσης. Είναι σημαντικό να πούμε αυτή τη στιγμή ότι η λειτουργία του κοινωνικού παντοπολίου δεν θα ήταν δυνατό να έχει αυτή την επιτυχημένη πορεία εάν δεν βοηθούσαν εδώ απλοί πολίτες, επιχειρηματίες και φορείς της πόλης μας, οι οποίοι πραγματικά δείχνουν ότι στα Χανιά η αλληλεγγύη και η αγάπη για τον συνάνθρωπο περισσεύει. Αρρωγή σε αυτή την προσπάθεια για μία ακόμη χρονιά 40 συνολικά επιχειρήσεις, οι οποίες βραβεύτηκαν για τη συμβολή τους κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης. Ανάμεσά τους και οι δύο χρυσοί χορηγοί, τα σούπερ μάρκετ Σίνκα και η Τράπεζα Χανίων. Έχουμε δύο χρυσούς χορηγούς, τους οποίους τιμήσαμε. Ήταν ένα ελάχιστο δείγμα της αναγνώρισης που οφείλουμε σε αυτούς τους φορείς. Το ένας είναι το σούπερ μάρκετ Σίνκα. Αυτή η διάκριση απονέμεται στον πρόεδρο τον κύριο Αλεξάκη και στο Διοικητικό Συμβούλιο βεβαίως για αυτή την πραγματικά πολύ σπουδαία προσφορά στήριξης του κοινωνικού μας παντοπολίου με πολλούς τρόπους, αλλά βεβαίως και στην Τράπεζα Χανίων και στον πρόεδρο της τον κύριο Μαρακάκη και στο Δημοτικό Συμβούλιο αντιστοίχως για την στήριξη επίσης αυτής της πολύ σπουδαίας κοινωνικής δομής του Δήμου μας σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Πραγματικά είναι μια εκδήλωση για το κοινωνικό παντοπολείο που προσφέρει και δίνει ανακούφιση σε οικογένειες που πραγματικά έχουν ανάγκη. Εμείς σαν Supermarket Sinka στεκόμαστε δίπλα σε αυτή τη δράση. Είναι υποχρέωσή μας να στεκόμαστε δίπλα γιατί πραγματικά προσφέρουν και κάνουν μια τεράστια προσπάθεια. Εμείς βοηθάμε τέτοιες δράσεις όπως βοηθάμε την Εκκλησία στις δικές της δράσεις, βοηθάμε τα Ιδρύματα, βοηθάμε το κοινωνικό παντοπολείο. Θα συνεχίσουμε να είμαστε δίπλα, είναι υποχρέωσή μας και πραγματικά στηρίζουμε τέτοιες προσπάθειες γιατί και αυτοί από τη μεριά τους στηρίζουν οικογένειες που πραγματικά έχουν ανάγκη. Πολλά συγχαρητήρια στο Δήμο, στους όλους αυτούς που δουλεύουν για να φτάσουν τα πράγματα στα σπίτια των ανθρώπων που έχουν ανάγκη. Και εμείς θα είμαστε δίπλα, θα συνεχίσουμε να είμαστε δίπλα και θα βοηθάμε όσο μπορούμε. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε σε κεντρικό ξενοδοχείο των Χανίων.